Αυτή είναι. Αυτή είναι. Και αυτό που είπε για το κινητό μου, ότι αν όλα πάνε καλά θα σου το φέρω εγώ, με έβαλε σε σκέψεις και γι' αυτό και ήρθα. Έχω το στίγμα από τα δύο κινητά. Έχεις καταλάβει ότι... Οι πιθανότητες να μην βγούμε από εκεί μέσα ζωντανοί είναι μεγάλες. Ρε μαλάκα, θα δείξεις. Η Σοφία. Την πήγανε στο διπλανό δωμάτιο πριν. Το παιδί μου ζωντανό είναι νεκρό, δεν το ήθελα στα χέρια τους. Θέλω να είναι κοντά μου. Εγώ τον έκανα, εγώ θα τον ξεκάνω. Καλέστε ασθενοφόρο. Λένε αλήθεια στις ειδήσεις, τον πιάσανε. Τον πιάσαμε, κύριε Δουλάκο. Τι έκανα? Το έκανα για να μην με σκοτώσει. Άμα βρεις χρόνο και μπορείς... Να μου δώσεις το τηλέφωνο να σε βγάλω έξω, όπως είπαμε. Πήγε και είπε στον πατέρα του όσα θα πει και σε εσάς τώρα. Και εκείνος από φόβο δήλωσε την εξαφάνισή του. Πάμε ρε μαλάκα, χέστε να δούμε τι έθαψε. Είσαι τρελός. Μπορεί να έχει θάψει ναρκωτικά. Μαλάκα, λες να μας δει τόσο κολόφαρδι. Αυτό είναι καλύτερο από ναρκωτικά, Αυτόν που είδατε να θάβει τα χρήματα, το ξέρεις? Ναι, αυτός είναι. Η Δανάη μου είχε ζητήσει πριν από μέρες να τσεκάρω μια πινακίδα από ένα ταξί που μετέφερε το Μασάτο. Τι είναι αυτά? Δεν μπορούσε να είναι κωδική. Δεν είναι κωδική. Το νεκροταφείο στο Βόλο, που όπως είχε αναφέρει ο υπεύθυνος, είχε ταφεί πριν 15 μέρες, είχε πεθάνει τουλάχιστον 7 μήνες πριν. Το σώμα είχε καταψυχθεί και στη συνέχεια είχε αποψυχθεί. Γιατρέ, μπορείτε να μου πείτε τη συγκεκριμένη ημερομηνία που πήγε ο Ξυλάς στο πτώμα για ταφή? Βεβαίως. Το πτώμα πήγε για ταφή στις 12 Ιανουαρίου. Μαρθά, κάπου εκεί κοντά δεν μας είπε ο Μπινιώτης ότι τσακώθηκε με τον Ξυλά και ότι 3-4 μέρες μετά τον καυγά έγινε η έκρηξη? Ναι. Με βάση τα στοιχεία του νοσοκομείου, στις 12 Ιανουαρίου, ο Ξυλάς πήγε για να παραλάβει ένα πτώμα αγνώστων στοιχείων. Και εκεί τσακώθηκε με τον Πινιώτη. Το πτώμα που βρήκαμε στην έκρηξη. Αστυνομέ, σχετικά με την νεκροφόρα που μου ζήτησες να εντοπίσω. Ναι. Την εντόπισα στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Η νεκροφόρα πήγε εκεί με σωρό ανθρώπου που επρόκειτο να ταφεί στη Βάρνα. Κάποιος εργολάβος σχεδιών Βούλγαρος, τα έχω τα στοιχεία του, παρέλαβε το αυτοκίνητο. Επέστρεψε την νεκροφόρα 2 μέρες μετά, αλλά κανείς δεν την έχει παραλάβει μέχρι στιγμής. Πότε πήγε τελευταία φορά η νεκροφορά στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα? Στις 14 Ιανουαρίου. Μπορείς να δεις πόσες φορές είχε κάνει αυτή τη διαδρομή? Προς Βουλγαρία εννοείς? Ναι. Προϊσταμένη. Βρήκες τίποτα? Η αστυνόμη μίλα, είναι όλη δική μας. Μίλησα με την πηγή μου που είναι γκαραντή. Ο Λεωνίδας Φιλιππόπουλος, γνωστός και ως Λίο, είχε πάρει σύρμα μαζί και με άλλα βαποράκια της περιοχής. Και όχι μόνο, να έχουν το νου τους εάν εμφανιστούν χαρτονομίσματα των 500 ευρώ. Και αν τα δουν, να τα αναφέρουν. Να τα αναφέρουν πού? Αυτό δεν το ξέρω δυστυχώς ούτε εγώ ούτε η πηγή μου. Αρκετές φορές. Ορίστε. Το δρομολόγιο προς Βουλγαρία. Η συγκεκριμένη νεκροφόρα το έχει κάνει αρκετές φορές τα τελευταία χρόνια. Κύριε Σιμόπουλε, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω εκ μέρους της πολιτείας για την πολύτιμη συμβολή σας στη σύλληψη του Λέανδρου Στάικου. Η βοήθειά σας όχι μόνο προς το Υπουργείο μας, αλλά προς την κοινωνία την ίδια είναι ανεκτήμητη. Σας ευχαριστώ πολύ. Αλλά πόσο γνωρίζετε, παρολίγο να χάσω τη ζωή μου. Σαφώς και το γνωρίζω και γι' αυτό είμαι εδώ. Πράξεις σαν τη δική σας πρέπει να επιβραβεύονται. Και εμείς είμαστε πολύ κοντά στο να πετύχουμε να σας προσφέρουμε αυτό που σας αξίζει. Είστε πολύ κοντά στο να μου προσφέρετε ό,τι μου αξίζει. Ζούμε σε εποχές που οι αξίες δοκιμάζονται και είναι δύσκολο να τις αναδείξει κανείς. Κύριε Πλατζή, όλα όσα έχω προσφέρει στη δικαιοσύνη, στο κόμμα σας, σε εσάς,
Και όχι μόνο στην περίπτωση του Στάικου, αλλά γενικότερα όλα αυτά τα χρόνια στο λειτουργήμα που είμαι. Αν κάποιος το μετέτρεπε σε αριθμούς, το ποσό θα ήταν 7ψήφιο. Κύριε Σιμόπουλε, συμπλέομαι με όσα λέτε. Συμφωνούμε και συμπλέομαι με όλα. Γι' αυτό η επιθυμία μας είναι η προσφορά μας προς εσάς να είναι αντίστοιχη 8ψήφιου αριθμού. Όχι 7ψήφιου. Πού τον έχετε? Εννοείται το Λέανδρο Στάικο. Εννοώ το ερπετό. Είναι υποκράτηση και σήμερα θα απολογηθεί. Θα σας πω κάτι, κύριε Πλάτση. Είστε τυχερός που το γνωρίζετε ως Λέανδρο. Δεν θα θέλατε να το γνωρίσετε ως ερπετό. Παντελή, όταν με επισκέφτηκε στο σπίτι, με ρώτησες πώς κατάφερε ο Ξυλάς να φύγει από το γραφείο τελετών εφόσον η τρύπα άνοιξε μετά την έκρηξη. Ναι. Ο Ξυλάς την άνοιξε, Παντελή. Άνοιξε τον τοίχο από τη δική του μεριά και έτσι έμεινε μόνο να ανοίξει μια μικρή τρύπα από το δεύτερο κομμάτι του μερεπετισμένου τοίχου για να περάσει απέναντι. Ναι, αυτό στέκει. Ένα κομμάτι για να χωράει ο ίδιος προλάβε να του σκάψει. Μόνο που ο Ξυλάς δεν άνοιξε τον τοίχο για να περάσει απέναντι. Γιατί έσκαψε τον τοίχο τότε? Για να πάρει αυτό που είχε κρύψει μέσα. Αυτό που είχε χτίσει μέσα. Τα λεφτά που του έκλεψε ο Στρούπας 6 μήνες πριν. Όταν έφτιαχνε το μαγαζί για να τον νοικιάσει στο Μελά. Άρα, για να καταλάβω, λες ότι ο Ξυλάς είχε χτίσει στον τοίχο μετρητά τα οποία του έκλεψε 6 μήνες πριν ο Στρούπας, ο οποίος έκανε ο ίδιος τις επισκευές, χωρίς ο Ξυλάς να πάρει χαμπάρι. Μάλιστα. Κάποιος που έχει στη διάθεσή του ένα τέτοιο ποσό μπορεί να είναι πολλά πράγματα, αλλά όχι ηλίθιος. Δεν είχε το νου του ο Ξυλάς. Ο διπλανός κάνει επισκευές στον τοίχο, στον οποίο έχει θάψει ένα σκασμό λεφτά. Προφανώς όταν ο Στρούπας βρήκε τα χρήματα, ο Ξυλάς να έλειπε. Πήγαινα εκεί και ξαναπήγαινα. Τη μια μου έλεγε ότι έφυγε ο Αντώνης και δεν είχε ρεύμα. Όταν γύρισε, οι επισκευές είχαν τελειώσει και ο Ξυλάς δεν κατάλαβε τίποτα. Αν ο Στρούπας είχε πάρει τα χρήματα 6 μήνες πριν, κάπου θα τα είχε κρύψει. Γιατί να αλλάξει κρυψώνα εκείνο το βράδυ? Το βράδυ που τον είδαν οι νεαροί. Εδώ έχουμε όλες τις απαντήσεις. Στην καλύβα του Ξυλά βρήκαμε 3 καταψύκτες. Οι 2 ήταν άδειοι και ο ένας γεμάτος. Προφανώς για να έχει 3 καταψύκτες, κάποια στιγμή ήταν γεμάτοι και οι 3. Στις 12 Πρώτου, ο Ξυλάς πήγε στο νεκροταφείο του Βόλου και έθαψε το πτώμα στο οποίο αναφέρθηκε ο ιατροδικαστής πριν από λίγο. Αυτό που είχε πεθάνει 7 μήνες πριν. Για να το κάνει αυτό, λογικά το είχε σε έναν από τους 2 καταψύκτες που βρήκαμε άδειους. Άρα το πτώμα το είχε χρησιμοποιήσει πριν για κάποιο λόγο. Θεωρώ λοιπόν ότι στις 11 Πρώτου ο Ξυλάς πήρε το συγκεκριμένο πτώμα, το οποίο είχε φροντίσει φυσικά να ξεπαγώσει. Πήγε στην κρυψώνα 1 για να παραλάβει το φορτίο 1. Πήρε το φορτίο 1, το έκρυψε μέσα στο πτώμα και επέστρεψε στην καλύβα. Άδειασε τα χρήματα, πήρε το πτώμα, πήγε στην κρυψώνα 3 για να πάρει το φορτίο 2. Δεν γνωρίζουμε τις ακριβείς τοποθεσίες της κάθε κρυψώνας ούτε τις χιλιομετρικές αποστάσεις που τις χωρίζουν. Αλλά ένα είναι σίγουρο, ότι ο Ξυλάς επέστρεψε 11 Πρώτου αργά το βράδυ στην καλύβα. Στις 12 Πρώτου τον ειδοποιούν ότι βρέθηκε ένα πτώμα αγνώστων στοιχείων στην Αθήνα. Τώρα ο Ξυλάς έχει ένα νέο πτώμα στη διάθεσή του. Πηγαίνει στο νεκροταφείο του Βόλου, θάβει το πτώμα το οποίο χρησιμοποίησε για τις 2 προηγούμενες μεταφορές και επιστρέφει στην Αθήνα για να παραλάβει το νέο. Καθώς το παραλαμβάνει, γίνεται το επεισόδιο με τον Πινιώτη. Στις 13 Πρώτου, ο Ξυλάς έχει τη σωρό στο γραφείο του. Αποφασίζει να ετοιμάσει το πτώμα, περιμένει να βραδιάσει, να φύγει ο Μελάς από το μαγαζί του και να ανοίξει τον τοίχο για να παραλάβει το δεύτερο φορτίο. Συνειδητοποιεί όμως ότι τα χρήματα λείπουν. Αμέσως στο μυαλό του πάει στο Στρούπα και την ανακαίνιση που έκανε. Τηλεφωνεί στο Στρούπα, εκείνος αρνείται τα πάντα και ο Στρούπας φοβάται ότι ο Ξυλάς ή κάποιος άλλος θα τον επισκεφθεί, παίρνει τα χρήματα από την κρυψώνα που τα έχει και τα θάβει στο χωράφι του στο διπλανό χωριό. Οι νεαροί τον βλέπουν, παίρνουν τα χρήματα
Και το ίδιο βράδυ αγοράζουν ναρκωτικά από το Λίο. Και όπως μας είπε ο υπαστυνόμος της δίωξης, δίνεται σήμα ότι τα 500 έχουν κυκλοφορήσει. 14 Ιανουαρίου, ο Ξυλάς επιστρέφει στην Καλύβα και παίρνει το δεύτερο πτώμα. Τώρα έχουμε και τους 2 καταψύκτες άδειους. Το γεμίζει με χρήματα, περίπου 1,5 φορτίο, εξού και τα υπόλοιπα χρήματα που βρήκαμε στην Καλύβα, και φεύγει για τα σύνορα στη Βουλγαρία. Αφήνει την νεκροφόρα εκεί για να την παραλάβει ο Βούλγαρος συνεργάτης του και την εγκαταλείπει, γιατί φοβάται ότι αν κάποιος ψάξει από τις πινακίδες της, θα μάθει ακριβώς τι διαδρομές είχε κάνει. Οπότε το συμφέρει, σύμφωνα με αυτό που ετοιμάζεται να κάνει, η νεκροφόρα να μείνει εκτός σύνορων. Επιστρέφει στην Αθήνα με κάποιο τρόπο. Ο Ξυλάς, έχοντας την πίεση των χαμένων χρημάτων, επιπροσθέτως την απειλή του Μπινιώτη ότι θα τον βγάλει στα κανάλια για τα πτώματα αγνώστων στοιχείων, συν του ότι ο Ξυλάς γνωρίζει ότι τα χρήματα έχουν κυκλοφορήσει, φοβάται ότι θα αποκαλυφθούν τα πάντα. Και έτσι αποφασίζει να σκηνοθετήσει το θάνατό του. Επομένως, χρησιμοποιούσε τα πτώματα για τη μεταφορά χρημάτων. Προϊσταμένα, έχουμε φέρει το Μασάτο στην αίθουσα ανακρίσεων. Ερχόμαστε. Καλό θα ήταν να φέρετε και το τρίτο άτομο που βρισκόταν στην Καλύβα, για να μην χάνουμε χρόνο. Αν ο κύριος Λέινης είναι σίγουρος, τότε να το φέρετε άμεσα. Παντελή, μην έρθεις μαζί μου. Μείνε εδώ και στείλε μου, σε παρακαλώ, στο κινητό τη φωτογραφία που μου έδειξες. Μάρθελα, εσύ. Ιουλία, μπορούμε να έχουμε εδώ την ανάκριση? Ναι, φυσικά. Προϊσταμένη, άμα με γουσταρίζεις, πες το μου να έρχομαι εδώ εγώ από μόνος μου. Δεν χρειάζεται κάθε λίγο και λιγάκι χειροπέδες και στο τμήμα. Με έχετε γαμίσει. Αηδία καταντήσατε πια. Είμαστε πολύ κοντά να στις περάσουμε τις χειροπέδες μόνιμα. Να πας εκεί που πρέπει, μια και καλή. Να μην ταλαιπωριόμαστε. Ούτε εσύ, ούτε εμείς. Ναι. Γιατί τι έχω κάνει? Εσύ θα μας πεις τι έχεις κάνει. Έχει βεντοζιάσει ο κόλλος μου στον καναπέ να βλέπει reality. Πώς κουράζεται το κρεμμύδι και πώς ανασύνει ο καπαμάς. Άμα αυτό είναι αδίκημα, τότε τι να σας πω. Βάλτε με μέσα ισόβια. Αλλιώς δεν καταλαβαίνω τι μου λέτε. Δεν έχω κουνήσει ρούπι από το σπίτι μου από τη μέρα που βγήκα από το νοσοκομείο. Δεν έχεις κουνήσει ρούπι. Ναι, μελανουράκι μου. Ρούπι. Έμαθες ότι έχουμε συλλάβει το ερπετό? Κάτι άκουσα. Και για το Λαμόγιο το Σιμόπουλο που σας βοήθησε και τον ελένε τώρα όλοι ήρωα. Ναι, το άκουσα. Εγώ τι σχέση έχω? Εσύ θα μας πεις. Βλαμμένες είστε. Με φέρατε εδώ για να σας τα πω εγώ. Τι να σας πω, αφού με έχετε καλωδιωμένο. Τηλέφωνα, παρακολουθήσεις, κοριούς, κλάνω και ζητάω συγγνώμη. Μπας και σας πετυχαίνω στο φαγητό. Δεν έχω να πω τίποτα, ξέρετε τα πάντα. Μιλήσατε με το ερπετό και σας είπε ότι έχω εγώ σχέση μαζί του. Η τελευταία σου ευκαιρία να μας τα πεις από μόνος σου. Μπαρμπουνάκι μου. Δεν έχω καμία σχέση. Τον είδα πρώτη φορά στη ζωή μου το ένα και μοναδικό βράδυ που βγήκα έξω να πάω να πάρω φαγητό. Δεν μπορούσες να πάρεις κάτι από τη γειτονιά σου, έπρεπε να πας στην άλλη άκρη. Νταβάσα στο μάχη μου θα σε βάλω. Όπου γουστάρω πάω και τρώω. Εκεί ήθελα, εκεί πήγα. Εννοείται ότι με παρακολουθούσαν. Όπως και εσείς. Όλος ο κόσμος εμένα παρακολουθάει. Έσκασε εκεί με το ταξί και με φόρτωσε. Τι σου είπε? Να παλουκωθώ στο σπίτι μου και να μην ξεμητήσω ούτε για πλάκα. Μόνο αυτό? Αυτό. Και αυτό και έκανα. Και μέχρι πότε σου είπε να μείνεις στο σπίτι σου? Μέχρι να καταλάβω ότι μπορώ να βγω.
Και πώς θα το καταλάβαινες αυτό? Δεν είναι όλοι καυλωμένοι με τις ερωτήσεις όπως κι εσείς. Υπάρχουν στιγμές και άνθρωποι που δεν ρωτάς πολλά. Έμεινα μέσα και τέλος. Κάτι που το ξέρετε πολύ καλά κι εσείς. Σας παρακαλώ. Συγγνώμη, προϊσταμένη, αλλά δεν μπόρεσα. Η κυρία. Η Πατία Λιακούδη, δικηγόρος του κυρίου Μασάτου. Δικηγόρος πιανού. Δική σας, κύριε Μασάτο. Κύριε Μασάτο, καλέσατε εσείς δικηγόρο. Ναι. Παρίσταμε λοιπόν και απαιτώ να ενημερωθώ για το κατηγορητήριο. Με συγχωρείτε, αλλά αυτά είναι αστιότητες. Με το τι είναι εμπλεγμένος ο κάθε οδηγός ταξί, δεν είναι σε θέση να το γνωρίζει ο πελάτης μου. Ο πελάτης σας προφανώς το γνωρίζει. Γιατί ήδη μας έχει πει τις εντολές που έλαβε. Και εμείς γνωρίζουμε γενικά τις μαφιόζικες πρακτικές που ακολουθεί. Ο πελάτης μου έχει προσαχθεί και φοράει χειροπέδες. Ο πελάτης μου ανακρίνεται στερούμενος των συνταγματικών του δικαιωμάτων με διαδικασίες μη σύνομες. Ο πελάτης μου έχει ξυλοκοπηθεί από συνάδελφό σας χωρίς να έχει ασκήσει τα νόμιμα δικαιώματά του και εξ όσων γνωρίζω, εσείς μεροληπτήσατε έναντι του πρώην συναδέλφου σας και δεν τον συλλάβατε όσο οφείλατε. Επίσης, παρακολουθείτε παρανόμως το σπίτι του πελάτη μου, καθώς και όλες τις τηλεφωνικές του συνομιλίες, κάτι που πρέπει να σταματήσει άμεσα. Ποιος λοιπόν ακολουθεί μαφιόζικες πρακτικές εδώ πέρα, κυρίες μου? Ό,τι σας είπε δεν ισχύει. Και θέλω να ξέρω αν μπορούμε να φύγουμε και να ξεχάσουμε όλη αυτή την απαράδεκτη διαδικασία ή αν θέλετε να το τραβήξουμε κι άλλο το θέμα. Εσείς θα αναλάβετε και το ερπετό. Είσαι ηλίθιος. Από τη στιγμή που με έστειλε να αναλάβω εσένα, λες να με παρουσιάσει ως δικηγόρο του στη συνέχεια? Εγώ τι κάνω τώρα? Ό,τι θες. Κινητό έχεις? Όχι. Να πας να πάρεις και να με καλέσεις να μου το δώσεις. Θέλω να τον δω. Τελικά είσαι ηλίθιος. Είπα, θέλω να τον δω. Μασάτο, τα ερπετά δεν έχουν φίλους. Μην παραμυθιάζεσαι. Υποθέτω ακούσατε. Και ακούσαμε και είδαμε. Και βέβαια όλοι καταλάβαμε ποιος του έστειλε τη δικηγόρο. Παντελή, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και πρέπει να σταματήσουμε άμεσα και τις παρακολουθήσεις. Κύριε Λαΐνη, μας λέγατε για τα πτώματα και τη μεταφορά των χρημάτων. Αρχικά, κύριε Διοικητά, υποπτευθήκαμε την ασφαλιστική απάτη. Η παρουσία των πτωμάτων μας έστρεψε προς την εμπορία οργάνων. Συλλογισμός που ήταν λάθος. Ναι. Γιατί τα όργανα τα παίρνουμε από τους εν ζωή ανθρώπους, όχι από τους νεκρούς. Σωστά. Ο Ξυλάς χρησιμοποιούσε τα πτώματα για τη μεταφορά χρημάτων. Σαν βαλίτσες. Σε έναν πιθανό έλεγχο, κάποιος θα σκεφτόταν να ψάξει μέσα στην νεκροφόρα, ίσως και μέσα στο φέρετρο. Αλλά κανείς δεν θα σκεφτόταν να ψάξει στο σώμα του νεκρού. Μα είναι δυνατόν να χρησιμοποιούσαν ανθρώπινα σώματα για να μεταφέρουν χρήματα?
κατάλαβαν ότι τα χρήματα που κυκλοφόρησαν ήταν τα δικά τους? Τα νούμερα στο αρχείο είναι αριθμοί από χαρτονομίσματα. Σωστά. Σε παρακαλώ, τσέκαρε αυτό. Ιουλία, μπορείς να κάνεις το ίδιο και με ένα από τα χαρτονομίσματα που βρήκε ο μικρός? Και τα 2 χαρτονομίσματα ανήκουν στο φορτίο 2. Ιουλία, πάρε στο εργαστήριο και ζήτησε τον αριθμό από ένα οποιοδήποτε χαρτονόμισμα από αυτά που βρέθηκαν στην καλύβα. Και τσεκαρέ το και αυτό. Δίνουν λοιπόν εντολή στους συνεργάτες τους να έχουν το νου τους για 500 ευρώ. Και μόλις εμφανιστεί το πρώτο, το τσεκάρουνε. Έτσι καταλάβανε ότι τα χρήματα που βρέθηκαν στο χωριό είναι δικά τους. Άρα έχουμε μία κρυψώνα του Γραφείου Τελετών του Ξυλά, έτσι, και άλλες 2. Από τη στιγμή που η μεταφορά των 2 πρώτων φορτίων έγινε με επιτυχία, δεν νομίζω θα τη βρούμε ποτέ. Τα χαρτονομίσματα που βρήκατε στην καλύβα ανήκουν στο 3ο φορτίο. Ποιος όμως αποθηκεύει τόσα χρήματα και κάθεται μετά και καταγράφει έναν τους αριθμούς των χαρτονομισμάτων? Ποιος? Το Ερπετό. Εξ αρχής αυτή ήταν η υποψία σας, κύριε Λαΐνη. Γι' αυτό ζητήσατε να ενημερωθείτε για τις υποθέσεις. Μάλιστα. Το Ερπετό δεν γνώριζε ότι ο γιατρός ζει, ώστε αυτός να είναι ο λόγος για να παραμείνει στην Ελλάδα. Το πληροφορήθηκε όταν το θελήσατε εσείς. Δεύτερον, το Σιμόπουλο θα μπορούσε να τον είχε πετάξει οποιαδήποτε στιγμή, από όπου και να βρισκόταν. Άρα ο μοναδικός λόγος που τον έκανε να παραμείνει είναι τα χρήματα. Το Ερπετό είχε κρύψει χρήματα προφανώς για ώρα ανάγκης. Οπότε όταν εντοπίσατε το δίκτυο των εταιριών του και δεν μπορούσε πια να κινεί τα χρήματά του, αποφάσισε να παραμείνει στη χώρα ώστε να ανασύρει τα χρήματα που είχε κρύψει. Η Ελλάδα είναι το μοναδικό μέρος που δεν θα ψάχνατε. Αυτό ήταν το σχέδιο. Απλά στράβωσε εξαιτίας της απληστίας του Στρούπα και των 3 νεαρών. Άρα τα χρήματα και η απληστία τους κατέστρεψαν όλους. Και ένα αγοράκι 11 χρονών τους έβαλε τα γυαλιά. Ωραία. Υπάρχει ακόμα ελπίδα. Αυτό που είναι περίεργο είναι πώς το Ερπετό εμπιστεύτηκε ολόκληρο το σχέδιό του σε ένα μόνο άτομο. Προϊσταμένη οδηγείται τώρα στην αίθουσα ανακρίσεων. Ο τρίτος της Καλυβάς. Ναι. Πάμε όλοι. Κύριε Λαΐνη, θα έρθετε? Κυρία Προϊσταμένη, εμένα με χρειάζεστε κάτι άλλο, μπορώ να φύγω? Νομίζω ότι ξέρω ποιος είναι η διαρροή μας, η διαρροή του σχεδίου μας όταν μας πήρε τον γιατρό. Ποιος? Πήγαινε τώρα και θα τα πούμε μετά στο γραφείο μου. Καλησπέρα, Δεσποινής Βασιλείου. Γνωρίζετε για ποιο λόγο σας φέραμε εδώ? Για να μας πείτε τι ξέρετε για τη σχέση του πατέρα σας με τον Λέανδρο Σταΐκο, γνωστό και ως Ερπετό. Για το όνομα που μου αναφέρατε δεν γνωρίζω τίποτα. Γνωρίζετε ότι ο πατέρας σας είναι νεκρός? Συγγνώμη, τι ερώτηση είναι αυτή? Χτες ήταν εδώ ο γείτονας του πατέρα σας, ο κύριος Μελάς. Ήταν πολύ ταραγμένος με όσα συνέβησαν. Ξέρετε όμως ποιο ήταν το μεγαλύτερο του παράπονο? Που δεν τον έχουμε ενημερώσει τι έγινε με το σώμα του πατέρα σας. Να κάνει μια κηδεία στο φίλο του.
Εσύ, Αλίκη, όσες φορές σε επισκεφθήκαμε, δεν μας ρώτησες ούτε μία φορά. Και είναι λογικό. Γιατί γνωρίζετε ότι ο πατέρας σας δεν πέθανε στην έκρηξη. Όχι. Όχι, δεν το γνώρισα αυτό. Όπως γνωρίζετε ήδη, ο πατέρας σας βρέθηκε νεκρός σε μια καλύβα λίγο έξω από το Βόλο. Εκεί βρέθηκε άλλο ένα πτώμα. Για λόγο άγνωστο σε εμάς, αλληλοσκοτώθηκαν. Όμως αυτό που γνωρίζουμε σίγουρα είναι πως υπήρχε άλλο ένα άτομο στην καλύβα. Το μόνο άτομο που θα μπορούσε να βρίσκεται στην καλύβα και να μην το πειράξει ο σκύλος, εκτός από τον πατέρα σας, είστε εσείς. Κρίμα για το ζώο πάντως. Θα μπορούσε να έχει καλύτερη τύχη. Το θανατώσατε. Το είχαμε πάρει κουταβάκι. Το μεγαλώναμε μαζί. Το αγαπούσαμε πάρα πολύ και δυο. Εγώ μέχρι 8 μήνων δεν το αποχωρίστηκα ποτέ. Μέχρι που ο πατέρας μου άρχισε να το παίρνει στα ταξίδια. Στην αρχή χάρηκα. Μέχρι που πριν από μερικούς μήνες μου είπε ότι τον έχασε κάπου. Άρα, δεν γνωρίζατε ότι ο πατέρας σας δεν σκοτώθηκε στην έκρηξη. Όχι. Δεν είχα ιδέα τι ετοιμάζονταν να κάνει. Με ειδοποίησε ο Μελάς για την έκρηξη και έτρεξα. Τον πενθούσα όταν ξαφνικά με ειδοποίησε ότι ζει. Μου είπε που θα τον βρω. Ανέβαινε συχνά στο Βόλο για δουλειές και μου είχε πει ότι σε ένα από τα ταξίδια του είχε χάσει τον Κέρβερο. Όταν τον είδα τρελάθηκα. 2 αγαπημένα μου πλάσματα που θεωρούσα χαμένα, ξαφνικά ήταν και τα 2 καλά. Εκεί και με περίμεναν. Εκεί μου τα είπε όλα. Μέχρι τότε δεν γνώριζα τίποτα. Ούτε για την έκρηξη που είχε σκηνοθετήσει, αλλά ούτε και για τις δουλειές του πατέρα μου. Ήθελα να με προστατέψει και με κράτησε μακριά από όλα. Τι συνέβη στην καλύβα? Καθώς μιλούσα με τον πατέρα μου, ήρθε ένας άντρας. Ο πατέρας μου είπε να πάω να κρυφτώ γρήγορα κάπου και να μην βγάλω άχνο. Τον έδεσες? Ναι, τον έδεσα. Παίρνω. Στον ντου σε πέτυχα. Άρχισες να ανοίξεις. Σε περίμενα και δεν το ήξερα. Πάντα με περιμένεις. Θα πρέπει να σε ειδοποιούμε δηλαδή. Τα βρήκες? Όχι όλα. Αυτά προς το παρόν. Ποιος τα έχει αυτά? Κάποιος που ξεφορτώθηκα πριν έρθω εδώ. Ποιος άλλος είναι εδώ? Κανένας δεν είναι. Όχι, ναι. Έκανες αυτό που έπρεπε. Φύγε τώρα. Το αυτοκίνητο έξω είναι του κανένα? Το αμάξι είναι της κόρης μου. Και το πήρα γιατί μπορεί να το χρειαστώ. Πού θα το χρειαστείς? Αφού όταν τελειώσουν όλα το σχέδιο είναι να σε περάσουμε και σένα απέναντι. Με την νεκροφόρα. Σαν νεκρό. Πες στην κόρη σου ρε να βγει έξω. Πες στην κόρη σου να βγει έξω. Η εντολή ρε δεν ήταν να μάθει κανείς και για κανένα λόγο ποτέ την καλύβα? Όχι, ναι.
Είμαστε ένα βήμα για να ολοκληρώσουμε την επιχείρηση Κέρβερος. Αυτό να το σκεφτόσουν πριν φανερωθείς την κόρη σου. Και πριν της φανερώσει την Καλύβα. Κέρβερε. Ακίνητος. Ο Κέρβερος ήταν καλά εκπαιδευμένος. Τον πρόλαβα και τον άρπαξε από το λαιμό. Εγώ βγήκα από εκεί που κρυβόμουν και αντίκρισα τον πατέρα μου πεθαμένο. Πάνω που τον είχα ξαναβρει, τον έβλεπα εκεί μπροστά μου νεκρό. Ο σκύλος επέστρεψε μετά από λίγο. Πήγε και κάθισε πάνω από τον πατέρα μου. Δεν τον είχα ξαναδεί έτσι. Δεν αφήνω ούτε εμένα να τον πλησιάσω. Έφυγα. Πήγα σπίτι, κλειδώθηκα. Δεν ήξερα τι έπρεπε να κάνω. Η εντολή για να επιτεθεί ο σκύλος είναι η λέξη ακίνητος. Γιατί? Παλιές πρακτικές. Αν σε ακούγανε να λες το σκύλο σου όρμα, σε τρέχανε για οπλοκατοχή και οπλοχρησία. Αν σε ακούγανε να του λες ακίνητος και αυτός ορμούσε, τότε θεωρούσαν το σκύλο ανυπάκουο και εσύ έτρωγες ένα μικρό πρόστιμο γιατί δεν του είχες λουρί και φήμοτρο. Ξέρετε πώς είναι να βιώνεις τον θάνατο του πατέρα σου δεύτερη φορά? Ο πατέρας σας είχε πει ποιανού ήταν τα χρήματα που κρατούσε? Ποιος του είχε δώσει την εντολή? Όχι. Είστε ελεύθεροι. Μπορώ να ρωτήσω κάτι? Λέγε. Το σώμα του πατέρα μου και του Κέρβερου, πότε μπορώ να... Για τον πατέρα σας θα ενημερωθείτε σύντομα. Όσο για το σκύλο... Βρέθηκαν αποτυπώματα και DNA του Τσαπί στο αυτοκίνητο του Αχινού και συγκεκριμένα στο πίσω κάθισμα, όχι στο πορτμπαγκάζ. Άρα τον μετέφερε ζωντανό και τον σκότωσε εκεί που τον βρήκαμε. Και γιατί το έκανε αυτό? Για να μην έχουμε 2 νεκρούς στην ίδια περιοχή. Για να μας αποπροσανατολίσει. Οπότε τα χρήματα που βρήκαμε κοντά στον Αχινό προφανώς είναι το μερίδιο του Τσαπί, το μερίδιο του Σιδερή το έχουμε εδώ, του Γιώργη ποιος ξέρει. Ο Αχινός ήταν αυτός που ανέλαβε τον εντοπισμό των χρημάτων που διέρευσαν από την κρυψώνα του Ξυλά. Προφανώς αυτός σκότωσε και τον Γιώργη Γρηγορίου. Ίσως να μην ήταν αυτή η πρόθεσή του αρχικά. Τον πλησίασε για να του πάρει τα χρήματα και να μάθει πού είναι τα υπόλοιπα. Ο νεαρός ίσως αντιστάθηκε, πάλεψε, έπεσε, χτύπησε το κεφάλι του στην πέτρα και ο Αχινός τον έσυρε και τον πέταξε στη χαράδρα για να φανεί ως ατύχημα. Και το Ερπετό? Γιατί δεν έψαξε να βρει τον Αχινό? Γιατί δεν έστειλε κάποιον άλλον στην Καλύβα να δει τι γίνεται? Γιατί προφανώς δεν είχαν καθημερινή επικοινωνία μεταξύ τους. Ο Αχινός είχε μία αποστολή. Όταν έφτασε το πρώτο φορτίο στη Βουλγαρία και ορισμένα από τα χαμένα χρήματα είχαν βρεθεί, το Ερπετό περίμενε ενημέρωση. Ο Αχινός δεν πρόλαβε να ενημερώσει για την εξέλιξη με τον Ξυλά, οπότε και εκείνος δεν τον αναζήτησε. Τελούσε αναμονή. Ο Στρούπας που σκατά είναι. Μάρθα, πάρε τον υπαστηνό μου πουρέ και πες του να ψάξει το λάκκο που είχε σκάψει ο Στρούπας και είχε βάλει τα χρήματα. Το Ερπετό. Έχω δώσει εντολή να τον πάνε στην αίθουσα ανακρίσεων. Πάμε. Κύριε Δικητά, θα έρθετε εσείς? Δεν θέλω να έρθει κανείς σε επαφή με το Ερπετό. Και ειδικά ο Λαΐνης.
Θέλεις να καλέσουμε δικηγόρο? Θα δείξει. Όπως βλέπεις, έχουμε περισσότερα από αρκετά στοιχεία για να μπεις μέσα 7 φορές ισόβια τουλάχιστον. Έχετε. Εσύ τι λες, δεν έχουμε? Αυτές εδώ είναι οι εταιρείες που χρησιμοποιείς για να ξεπλένεις χρήμα. Είσαι υπεύθυνος για τις δολοφονίες των Περικλή Αθανασίου, Τόνιας Δολάκου, Γρίπα και του υπαστηνόμου Χαράλα Μουχαδέρη. Επίσης υπεύθυνος για τις δολοφονίες των Γιώργη Γρηγορίου, Μινά Τσαπή και Ηλία Βελισσαράτου. Θέλετε να μιλήσουμε σοβαρά? Σ' ακούμε. Για την δολοφονία της Τόνιας Δολάκου, αυτό γνωρίζετε καλά πως το έκανε ο γιατρός. Κατ' εντολή δική σου. Αυτό το εικάζετε. Και δεν νομίζω ότι θα καταφέρετε να το αποδείξετε, μια και εγώ δεν βρισκόμουν καν στο σημείο που το γνωρίζετε καλά. Επίσης, δεν θα επιβεβαιώσει κανείς ότι εγώ έδωσα μια τέτοια εντολή. Μιας και όλοι όσοι θα μπορούσαν να το κάνουν, δεν είναι πια μαζί μας. Φροντίσατε εσείς γι' αυτό στο κερατσίνι. Επομένως, τα 7 φορές ισόβια μόλις έγιναν 6. Για τους άλλους 3 ισχύουν τα ίδια. Δεν υπάρχει καμία σύνδεση μαζί μου. Επομένως, τα 6 φορές ισόβια μόλις έγιναν 3. Στο βίντεο βλέπω 2 χέρια με 2 γάντια και ένα σειρματόπλεγμα. Δεν βλέπω κάτι που να με τοποθετεί στο χώρο. Επομένως, τα 3 φορές ισόβια μόλις έγιναν 2. Για τους 2 στα κρατητήρια, εσείς θα πείτε ότι τους σκότωσα και εγώ ότι άλλοι σκοτώθηκαν. Κάμερα μέσα στα κρατητήρια δεν υπάρχει. Από την κάμερα που υπάρχει απ' έξω, βλέπετε εμένα με έναν αστυνομικό να μπαίνω στο κρατητήριο και λίγο μετά εμένα με το Σιμόπουλο να βγαίνω. Ποιος σκότωσε ποιον, ποιος απήγαγε ποιον, εγώ θα πω ότι ο Σιμόπουλος απήγαγε εμένα. Γιατί να πιστέψουν το Σιμόπουλο. Πού βρισκόμαστε? Ισόβια. Όλοι ξέρουμε τι σημαίνουν τα ισόβια στην Ελλάδα, στρατηγέ. 19 χρόνια κλειστά στη χειρότερη. Μόλις έκανα τα 7 φορές ισόβια σας, 19 χρόνια χωρίς να καλέσω δικηγόρο. Αν καλέσω, τι λέτε να συμβεί? Ξεχνάς τις εταιρείες σου. Τις εταιρείες μου. Σε πόσες από αυτές βρέθηκε το όνομά μου ή οποιαδήποτε σύνδεση με μένα? Ο Σιμόπουλος θα καταθέσει ότι τις εταιρείες τις δημιούργησε και τις κινεί για λογαριασμό σου. Ο λόγος του ενάντια στο δικό μου. Πολύ βολικό να τα φορτώσει όλα σε μένα. Όταν σε όλες τις κινήσεις αυτών των εταιρεών εμφανίζεται το δικό του όνομα και η δική του υπογραφή. Ο Σιμόπουλος επίσης θα καταθέσει ότι τον πυροβόλησες. Αφήστε να το καταθέσει και βλέπουμε. Μπορούμε πολύ εύκολα να σε συνδέσουμε με την απαγωγή του γιατρού, το ξέρεις αυτό. Με την απαγωγή όχι. Το ότι βρέθηκα στο σημείο που πήγαν το γιατρό οι απαγωγής του, ίσως. Και τα πτώματα στο σπίτι. Γι' αυτά, στρατηγέ, θα πρέπει να ρωτήσετε τον κύριο Βανόρτα, τον οποίο έσωσα και σας παρέδωσα ο ίδιος. Σε όλα τα πτώματα που βρήκατε στο σπίτι, θα βρείτε τις σφαίρες του. Σε ακούμε. Κλείσε την κάμερα. Έκλεισε η κάμερα, μίλα. Στον πόλεμο στο Αφγανιστάν, όλος ο κόσμος έμαθε για τις έξυπνες βόμβες. Ξέρετε πώς λειτουργούν αυτές? Έχουν ενσωματωμένο GPS και βρίσκουν το στόχο τους με ακρίβεια μέτρου. Με ακρίβεια εκατοστού. Παρ' όλα αυτά, μια έξυπνη βόμβα με ακρίβεια εκατοστού έπεσε κατά λάθος σε ένα νοσοκομείο. Μια άλλη έξυπνη βόμβα με ακρίβεια εκατοστού έπεσε κατά λάθος σε έναν νηπιαγωγείο. Στις φυτίες με τις παπαρούνες, που είναι εκατομμύρια στρέμματα,
κατά λάθος, δεν έπεσε καμιά. Πρέπει να είστε πολύ ρομαντικοί ή πολύ ανόητοι αν νομίζετε ότι μπορείτε να τελειώσετε τη βιομηχανία των ναρκωτικών. Η μεγαλύτερη επιτυχία σας σε αυτόν τον τομέα είναι αυτή που θα σας προτείνω τώρα. Ή φαίνεστε έξυπνοι και τη δέχεστε, ή συνεχίστε να κυνηγάτε φαντάσματα. Θέλει συμφωνία. Εσείς θα έπρεπε να τη θέλετε. Σ' ακούμε. 15 χρόνια πορτόδικα, 10 στο εφετείο, 5 μέσα και τέλος. 5 χρόνια μόνο. Εμείς τι έχουμε να κερδίσουμε. Θα σας δώσω οργανώσεις που δρούν στα Βαλκάνια και εσείς θα τις βγάλετε από τη μέση όσο εγώ είμαι μέσα στη φυλακή. Θα διαλευκάνετε 40 δολοφονίες που αυτή τη στιγμή εκκρεμούν και θα διπλασιάσω και την ποσότητα των ναρκωτικών που κατάσχετε κάθε χρόνο. Θα σας λέω ποια καραβάκια μπορείτε να πιάσετε και να τα μετάλλια, να οι προαγωγές και ποια καραβάκια δεν αγγίζετε καν. Ωραία. Θα βγάλουμε εμείς από τη μέση τους αντιπάλους σου, όσο εσύ θα είσαι στη φυλακή, και μετά θα βγεις πιο δυνατός από ό,τι είσαι τώρα. Ακριβώς. Πιο δυνατός και σε επικοινωνία μαζί σας. Μέχρι εκεί φτάνει η επιτυχία σας. Αλλιώς λέτε όχι, με φυλακίζετε αν τα καταφέρετε, με σκοτώνετε αν μπορέσετε και μετά τι. Κάποιος άλλος θα πάρει τη θέση μου που θα σας πάρει 2 με 3 χρόνια να τον εντοπίσετε. Και αν τον εντοπίσετε, τον σκοτώνετε και αυτόν, τον φυλακίζετε και μετά κάποιος άλλος θα πάρει τη θέση του και αυτού και από την αρχή. Αυτά, στρατηγέ. Έχεις 24 ώρες προθεσμία να μου απαντήσεις. Αυτά είπε. Και δεν του είπε ο διοικητής. Να πάει να γαμηθεί. Όχι. Είχε πολλά να σκεφτεί. Για τη φωλιά της Κατσαρίδας μάθαμε τίποτα. Για το κρυσφύγετό του. Όχι. Αλλά από τη στιγμή που κόψαμε το κεφάλι, είναι σαν να κάψαμε και τη φωλιά. Για την Τόνια μου δεν είπε τίποτα. Όχι, δεν παραδέχτηκε ότι έδωσε την εντολή. Και μας έδωσε 24 ώρες προκειμένου να το απαντήσουμε αν δεχόμαστε την προσφορά του. Μάλιστα. Και η δική σας γνώμη ποια είναι? Εγώ θα ήθελα να σαπίσει στη φυλακή, να μπει στο κελί και να μην ξαναβγεί ποτέ, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν ήθελα και τη δική σας άποψη όμως, του Υπουργείου εννοώ. Όσο και να συμφωνώ μαζί σας ότι θα έπρεπε να τον κλείσουμε μέσα και να πετάξουμε το κλειδί, τα ωφέλη της προσφοράς του είναι τέτοια που δεν είναι εύκολο να τα παραβλέψει κανείς. Εγώ θα το δεχόμουν. Με βαριά καρδιά, αλλά θα το δεχόμουν. Μάλιστα. Στρατηγέ μου, όποια και αν είναι η τύχη του Στάικου, δεν θα έπρεπε να παραβλέψουμε το γεγονός της τεράστιας επιτυχίας σας ότι τον συλλάβατε. Μάλιστα, πριν με πάρετε τηλέφωνο, ήθελα να σας καλέσω εγώ. Α, για ποιο λόγο? Ήθελα να σας μεταφέρω μια εντολή που έχω από το Μαξίμου. Από το Μαξίμου? Μάλιστα. Είστε πολύ δικτυωμένος, βλέπω, Διακρίνω κάποια δυσπιστία, στρατηγέ μου. Όχι, αντιθέτως. Για συνεχίστε. Όπως γνωρίζετε, ο ανασχηματισμός έχει κλειδώσει. Μονάχα 2 υπουργεία μένουν κενά. Επιθυμία του Πρωθυπουργού είναι να τα αναλάβουν άνθρωποι με αξία που ξέρουν τα προβλήματα των τομέων αυτών. Πρόκειται για το Υπουργείο Δικαιοσύνης και Δημοσίας Τάξεως. Ήρθα λοιπόν να μεταφέρω την επιθυμία της κυβέρνησης να αναλάβετε το Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως. Μάλιστα. Μετά από μια λαμπρή καριέρα στην αστυνομία και με τελευταίο παράσημο τη σύλληψη του Στάικου, νομίζω ότι είναι μια φυσική και αναμενόμενη εξέλιξη για εσάς. Φυσικά. Σας βλέπω σκεπτικό. Δεν θα έπρεπε, λέτε? Ασφαλώς. Είναι μια απόφαση σοβαρή. Απλώς δεν καταλαβαίνω τι σκέφτεστε. Αυτό που σκέφτομαι και με προβληματίζει είναι το περιβάλλον εκεί του Υπουργείου. Τι εννοείτε? Εμείς μπορεί να καταφέραμε να συλλάβουμε το ερπετό, αλλά και αυτός κατάφερε να απαγάγει τον γιατρό.
Εμείς από την έρευνά μας διαπιστώσαμε ότι η διαρροή δεν έγινε από εμάς και το μόνο τυφλό μας σημείο είναι το Υπουργείο, το οποίο γνώριζε το σχέδιό μας, οπότε αυτό σκέφτομαι. Κάνω λάθος, έχω δίκιο, εσείς τι νομίζετε? Στρατηγέ μου, χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί με την ευθύτητα και την ειλικρίνεια που διατυπώσατε τον προβληματισμό σας, σημαίνει πως εμένα τουλάχιστον με εμπιστεύεστε. Είναι πολύ σημαντικό ότι αυτά τα λέτε σε μένα και όχι κάπου αλλού. Χαίρομαι πολύ γι' αυτό και θέτω τον εαυτό μου στις υπηρεσίες σας. Αν δεχτείτε αυτή τη θέση, πιστεύω ότι θα συνεργαστούμε άψογα. Εμείς οι δυνατοί πρέπει να είμαστε μαζί. Αγαπητέ μου, αν επιβίωναν οι δυνατοί, θα είχαν εξαφανιστεί τα μυρμήγκια, όχι οι δεινόσαυροι. Ναι. Συγγνώμη κύριε Δικητά, δεν ήξερα ότι έχετε... Όχι, έλα Αθηνά πριν. Ο κύριος έφευγε. Αναμένουμε και προσδοκούμε τη θετική σας απάντηση. Στρατηγέ μου, τα σέβομαι. Ποιος είναι αυτός? Σαπίλα, Αθηνά, Σαπίλα. Διαρροή έγινε από αυτούς, από το Υπουργείο. Τυπός που μόλις έφυγε είναι χωμένος μέχρι το λαιμό. Μου δίνει τον κουβά με το μέλι ότι είμαι λιγούρης και θα πέσω με τα μούτρα. Κατάλαβες? Κύριε Δικητά, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να το σκεφτείτε σοβαρά. Σας δίνεται η ευκαιρία να συνεχίσετε την πορεία σας σε μια θέση πολύ πιο δυνατή και να καθαρίσετε το τοπίο. Τι λες, βρε, τι λες? Είναι σαν να βάζω το χέρι μου στην πρίζα, τι λες? Έζησα ολόκληρη ζωή υπερασπιζόμενος κάποιες αξίες. Θα το αλλάξουμε τώρα αυτό, επειδή αυτός και οι όμοιοι του νομίζουν ότι όλοι αγοραζόμαστε? Δεν μπαίνεις εκεί, κορίτσι μου, δεν μπαίνεις εκεί. Σε κατάπιανε, σε πάγανε, πώς το λένε. Σε εξαφανίσανε. Θα λέω για να ξέρεις και εσύ τι γίνεται και κυρίως με ποιους έχουμε να κάνουμε. Έχετε δίκιο, κύριε Δικητά. Μπορεί να μην αλλάξει ποτέ τίποτα. Αν όμως το αποδεχτούμε, τι νόημα έχει όλο αυτό που κάνουμε εμείς? Νομίζω ότι πρέπει να το σκεφτείτε σοβαρά. Άλλωστε, όπως έχει πει ο Πλάτωνας... Τα έχει πει και γι' αυτό ο Πλάτωνας? Ναι, και γι' αυτό. Και τι έχει πει? Έχει πει πως μια από τις τιμωρίες, αν κάποιος δεν καταδεχτεί να ασχοληθεί με την πολιτική, είναι να καταλήξει να τον κυβερνάνε κατώτεροι του. Αλήθεια το πιστεύω, ότι πρέπει να το σκεφτείτε σοβαρά. Έχουμε έρθει να παραλάβουμε τον κρατούμενο Λέανδρο Στάικο. Πάμε κάτω. Έχει ξεκινήσει μεταφορά. Τι έγινε, Αθηνά? Τι θες να γίνει? Δεν φαντάζομαι να δεχτούμε. Αυτή είναι μια απόφαση που θα την πάρει ο διοικητής. Θα εξαντλήσει την προθεσμία που μας έδωσε και ως τότε θα αποφασίσει πώς θα το χειριστεί. Για την ώρα έχουν έρθει από τη φυλακή να τον παραλάβουν. Και εμείς τι στο διάολο κάνουμε? Γιατί πληρωνόμαστε? Ποιος είναι ο σκοπός μας? Αυτό το θέμα είναι πολύ πιο ψηλά από εμάς. Αυτό να πας να το πεις στο Δημήτρη που έχασε γυναίκα και κολλητό από αυτόν τον Καριόλη. Εκεί είναι. Πήγαινε, κοίτα τον στα μάτια και πες του το.
Ναι. Σας παρακαλώ, καθίστε απέναντί του. Δεν επιτρέπετε. Κυρία Δολάκου, σας αφήνω μόνος. Θα είμαι έξω. Τι έκανες, Άριστο? Δεν μου το έχεις, Μερόπη μου. Ούτε εγώ μου το είχα. Πολλά μπορεί ο άνθρωπος που δεν τα ξέρει. Από τη μέρα που σμίξαμε, ένα πράγμα ήθελα να είμαι. Ο άντρας σου. Μέχρι τη μέρα που γεννήθηκε η Τόνια μας. Από εκείνη τη μέρα δεν ήθελα να είμαι τίποτα άλλο εκτός από μπαμπάς της. Για μένα δεν είσαι πια ο άντρας. Είσαι ο Θεός σου. Δεν μπορώ να σκεφτώ με το χώμα από πάνω της. Άστος. Κατάλαβα, υπαστηνόμαι. Ευχαριστώ. Είχες δίκιο. Βρέθηκε το πτώμα του Αγισίλαου Στρούπα στο λάκκο που είχε θάψει τα λεφτά. Προφανώς όταν πήγαμε εμείς εκεί και είδαμε το σπίτι άνω κάτω, ο Αχινός τον είχε ήδη επισκεφθεί. Αθηνά, με την υπόθεση του Λαΐνη και της Δανάης Καλατζή. Θα το κάνουμε αύριο, μετά την κηδεία. Δεν πρέπει να ειδοποιήσουμε τον Παντελή και τον ταξίαρχο Παρασόπουλο. Πρέπει. Θα το κάνω εγώ. Τελικά, απ' αλλού το περίμενες και απ' αλλού σου ήρθε. Εντάξει, η αλήθεια είναι πως και εσύ έβαλες το χεράκι σου, αλλά χωρίς να το καταλάβεις. Και ευτυχώς δηλαδή, γιατί έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα, ή θα μου ρίχνανε κανένα κλώτσο, ή αυτό που έγινε. Μπράβο, ρε παπάρα. Μάρθα. Ήρθες να με δεις. Σε ευχαριστώ. Υπάρχει κάποιος άλλος που ενδιαφέρεται για σένα με όσα κάνεις? Καλορίζικος και καλώς όρισες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, εγώ να φεύγω. Σας αφήνω. Σιδηροκέφαλος και περαστικά, έτσι.
Στην Ομέτα, λέμε. Αν δεις ότι δεν σου ταιριάζει το ανθρωποκτονιών, μπορείς να κάνεις καριέρα και σαν ηθοποιός. Α. Πώς νιώθεις? Καλύτερα από το ερπετό. Έμαθα ότι το κουφάρι του έπεσε στα πόδια του Λαΐνη τελικά. Ναι. Να γιάσει το χεράκι του πατέρα της. Μόνο που θα περάσει την υπόλοιπη ζωή του στη φυλακή. Ποια ζωή του, Νίκο? Η ζωή του έσβησε εκείνο το βράδυ στο Κερατσίνι. Με τη δική μας τη ζωή, τι θα γίνει, ρε Μάρθα? Τι εννοείς? Όλο σε νοσοκομεία και σε τμήματα θα βρισκόμαστε. Σε τμήματα δεν πρόκειται να ξαναβρεθούμε. Τώρα σε νοσοκομεία με τα μυαλά που κουβαλάς. Θα περάσετε λίγο έξω να κάνουμε μια αλλαγή. Φεύγεις? Ήθελα να δω πώς είσαι. Πώς να είμαι? Καλά. Καλά είμαι. Σοφία, δεν έχω αλλάξει. Το ξέρω. Λυπάμαι για όλο αυτό που έζησες. Αυτό που σκέφτομαι είναι ότι όποια νοσοκόμα και να είχε την ευθύνη της φροντίδας του γιατρού θα είχε πάθει τα ίδια με μένα. Αλλά την ευθύνη την είχα εγώ, δόθηκε σε μένα. Και αυτό δεν το αποφάσισες ούτε εσύ, ούτε εγώ, ούτε κανείς θα μπορούσε να ξέρει ότι εμείς... Το ξέρω. Το ξέρω. Ενώ προσπάθησες να φύγεις, βρέθηκες πάλι. Ναι. Και η Δανάη μου έσωσε τη ζωή. Εσύ πώς είσαι? Εγώ θάβω τον ένα φίλο. Τον έναν αγαπημένο μετά τον άλλο. Έχω χάσει τον πατέρα μου, τον Αδαμαντινό, τον Ηλία, τη Δανάη, την Τόνια. Όλους αυτούς που μ' αγαπούσαν και ξέραν τι πραγματικά είμαι εγώ. Νιώθω ότι ο τελευταίος άνθρωπος που μου έχει μείνει και ξέρει τι πραγματικά είμαι εγώ είσαι εσύ. Και ήθελα να ξέρεις ότι δεν έχω αλλάξει. Το ξέρω. Και δεν είμαι ο τελευταίος άνθρωπος που σου έχει μείνει. Αύριο είμαι στις 8, ναι. Το ήξερα, ναι. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Περίμενε, Σταύρο. Τι θέλετε, κύριε? Ψάχνω μία μάγια που δουλεύει εδώ. Χωρίς επίθετο, λυπάμαι. Ναι, πες μου. Τι λυπάστε, ρε ψωλιόγκο?
Μη σαλτάρω μέσα και από υπάλληλος βρεθείς πελάτης. Σας παρακαλώ, κύριε. Τι με παρακαλάς, ρε τσιμπουκολευγέ, εμείς σε καμιά ώρα πρωινιάτικα. Πόσες μάγες έχετε εδώ πέρα που πηγαίνουν φαγητά στους αρρώστους? Άντε μου και στο διάολο. Σταυρό. Τι είναι ο ψολιόγκος? Μαγιά! Μαγιά! Εκεί. Γεια. Πώς και από εδώ. Έπαθες κάτι? Όχι, τι να πάθω. Δεν είχαμε πει ότι σου χρωστάω ένα τάισμα. Ναι, αλλά δεν με πήρες. Ήθελα να σε πάρω την πρώτη στιγμή, αλλά μου έτυχαν πολλά και θα στα πω. Έλα, μην με επιλατεύεις, γιατί παίρνω φορά σκάω ένα κοτουλίδι στον τοίχο και θα με έχεις εδώ πέρα να με ταΐσεις 6 μήνες. Οκ. Αύριο χορεπώ. Σούπερ. Αύριο. Θα σε πάρω το βραδάκι, ένα τηλέφωνο, να έχεις το νούμερό μου και για να συνεννοηθούμε για αύριο. Μαγιά. Ο παππούς που ήμασταν μαζί στο δωμάτιο... Α, ο κύριος Φώτης. Έξω θα είναι στο παγκάκι. Ακόμα μέσα είναι. Τι σκάτα. Με τον Παρδόν. Ενώ τι έχει? Τίποτα. Τίποτα δεν έχει. Ποτέ δεν είχε κάτι. Απλά είναι μόνος του και δεν θέλει να πάει στο γυροκομείο. Οπότε έρχεται τάχα μου ότι πονάει, μία χτυπάει το χέρι του, μία χτυπάει το πόδι του, του κάνουμε εισαγωγή και μόλις πάρει εξιτήριο κάθεται στο παγκάκι μέχρι να ξανανιώσει πόνος, να ξαναχτυπήσει κάτι και πάλι από την αρχή. Αύριο. Σ' αρέσει? Έχουμε συναυλία, ξέρεις. Τι γίνεται, τέλεια. Καλά, εσύ? Πώς σε βλέπω, παλικάρι μου. Σε καλά? Εντάξει, προσπαθούμε. Εγώ ξέρεις από πού έρχομαι σήμερα. Από πού? Από δικηγόρο. Και μία εδώ. Τελειώσαμε. Αυτό δικό σου. Καλό ρύζικο. Τι είναι όλα αυτά? Αυτά είναι τα συμβόλαια σύμφωνα με τα οποία ο ιππικός όμιλος σου ανήκει. Η γη, τα κίνητα που βρίσκονται πάνω σε αυτή, η επιχείρηση, καθώς και τα άλογα. Τι να τα κάνω? Σφάχτε και κάντε παστούρμα. Ξέρω εγώ. Ο Λέανδρος ήθελε να τα πάρεις όλα εσύ. Νομικά είσαι καλυμμένος. Όλοι οι φόροι είναι πληρωμένοι. Σου ανήκει, κάντε ό,τι θες. Δεν μας μπορείς κατούλα, εσύ τι έκαμες. Να σε εκτιμά τόσο πολύ να σε αφήσει τέτοιο δώρο. Είναι μεγάλη ιστορία, παππού. Σύνεσαι. Για ποιο πράγμα? Στρωμένη δουλειά είναι. Εμένα τα χέρια μου πιάνουνε. Αλλά ένα δικό μου άνθρωπο το χρειάζομαι. Βέβαια, τι. Αλλά πού σε, αφεντικό εγώ να ξυγιόμαστε. Θα μένεις μαζί μου στο στάβλο και θα έχεις το νου σου στα νούμερα και στο ταμείο. Και θα δουλεύεις, δεν θα κάθεσαι. Θα δουλεύω και θα περιμένω. Θα περιμένεις. Ή να πεθάνεις, να κληρονομήσω. Θα το κάνω sex resort and spa. Παππού, είσαι μεγάλη ανομαλάρα. Πώς το μάντεψε. Μπορώ να φύγω? Ναι. Α, μην το ξεχάσω. Αυτό είναι από το Λέανδρο. Και αν ποτέ χρειαστείς δικηγόρο, με παίρνεις τηλέφωνο, Καλός πολίτης. Έλα, πάμε να σου δείξω τον ιππικό όμιλο. Ναι, μισό λεπτό πριν φύγουμε. Δεν μου λες, Μάγκα, έχω μια περιέργεια, έτσι. Με τρώει αυτή. Αυτό το διάσημο αυτό πρωταθλητή του kickboxing. Το Μασάτο τον Ιαπωνέζο, τι τον έχεις? Έρε με ένα μπούστι που μπλέξαμε. Τον γούσταρες, Τι? Τορπετό, λέω. Τον γούσταρες. Όχι το ερπετό.
Πιο πολύ θα μου λείψει ο Σωτηράκης. Όλοι έχουν κάποιον να τους αγαπάει. Εγώ δεν έχω καταλάβει γιατί ήθελε η προϊσταμένη σου να έρθουμε εδώ. Τι του ήταν η κοπέλα του Δημήτρη? Δεν είμαι σίγουρος, αλλά νιώθω ότι δεν θα είναι κάτι ευχάριστο. Κύριε Λαΐνη, γνωρίζετε ότι ο προκάτοχός μου, Νίκος Βανόρτας, είχε ζητήσει από την αστυνόμο Καρά να ερευνήσει μια υπόθεση που εκκρεμούσε από το 2015. Την υπόθεση του έτερος εγώ. Η αστυνόμος Καρά με ενημέρωσε για όλα τα στοιχεία που είχε βρει. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνετε, όχι. Η αστυνόμος Καρά αντιμετώπισε ένα πολύ μεγάλο δίλημμα και μου ζήτησε να μιλήσουμε. Αθηνά, έχεις λίγο χρόνο μετά τη δουλειά να πάμε να πιούμε ένα κρασί? Βλέπεις τι γίνεται σήμερα. Κάτσε να δούμε τι ώρα θα ξεπερδέψουμε και πάμε. Αυτά έχουν συμβεί. Μάλιστα. Έχω περάσει πολύ άσχημα όλο το προηγούμενο διάστημα. Ήμουν πολύ μπερδεμένη για το τι πρέπει να κάνω και δεν είχα και κανέναν που να μπορέσω να το μοιραστώ. Γιατί? Γιατί αν μιλούσα στους ανθρώπους που μπορούσα να μιλήσω, τους μετέφερα το βάρος μου, εκείνοι δεν θα μπορούσαν να με βοηθήσουν και τελικά θα ήμασταν 3 άνθρωποι με το ίδιο βάρος. Δεν άντεχα αυτό που αισθανόμουν εγώ να το φορτώσω και σε άλλους ανθρώπους και στο τέλος να μην πάρω βοήθεια κιόλας. Ο ένας είναι ο Παντελής, να υποθέσω. Ναι. Και ο άλλος ο ταξίαρχος Μπαρασόπουλος. Και οι δύο έχουν πολύ στενή σχέση με το Λαΐνη. Κάτι που εγώ δεν έχω. Το δίλημά σου ποιο είναι? Έδωσα το μενταγιόν στο Λαΐνη γιατί πίστευα ότι δεν έπρεπε να υποφέρει άλλο. Δεδομένου ότι για το θάνατο της κοπέλας του φέρουμε κι εμείς ευθύνη. Ενώ εκείνος μας βοήθησε σημαντικά και σε πολλές υποθέσεις. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπορώ να αφήσω ελεύθερη μια δολοφόνο. Το δίλημά μου είναι ότι δεν μπορώ να συλλάβω την Καλατζή χωρίς να εμπλέξω το Λαΐνη. Μιας και το βασικότερο στοιχείο που έχω για να συλλάβω τη Δανάη είναι το μενταγιόν που μοιράζεται με το Λαΐνη. Εμένα γιατί μου τα εμπιστεύεις όλα αυτά? Εγώ δεν γνωρίζω το Λαΐνη. Μπορώ να γίνω πιο αυστηρή. Προϊσταμένη, όσο προβληματικό είναι να μην τηρεί κανείς τον νόμο, άλλο τόσο προβληματικό είναι να τον τηρεί κατά γράμμα. Ο Νίκος Βανόρτας στην προσπάθειά του να εφαρμόσει τον νόμο συχνά δεν τον τηρούσε και εφάρμοζε τις δικές του τακτικές. Ο ταξίαρχος Μπαρασόπουλος είναι ένας άνθρωπος που υπηρετούσε τον νόμο κατά γράμμα. Και ο Παντελής είναι θερμόαιμος και δεν ξέρω πώς θα αντιδρούσε σε μια τέτοια κατάσταση. Από τον τρόπο που σε είδα να χειρίζεσαι την υπόθεση της 18χρονης Μέλινας και του Διονύση κατάλαβα ότι εσύ αντιλαμβάνεσαι περισσότερο το πνεύμα παρά το γράμμα του νόμου. Και ότι για σένα δεν μετράει αν γνωρίζεις ή όχι έναν άνθρωπο για να πάρεις μια δίκαιη απόφαση. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Εσύ έδωσες το μεταγιόν στο Λαΐνη. Και το ζευγάρι του, με το άλλο νούμερο, το έχει η Δανάη Καλατζή. Ναι. Είναι πολύ απλό το θέμα μας αυτό. Όπως με εξήγησες, οι φίλοι οι αριθμοί αντιπροσωπεύουν την απόλυτη φιλία ανάμεσα σε 2 ανθρώπους. Η Δανάη Καλατζή σκότωσε 5 ανθρώπους για να τιμήσει αυτό το μεταγιόν. Και το έτερος εγώ της, αυτή την κοπέλα. Την Κλείο Ράπτη.
Αφού λοιπόν επέλεξε η Καλατζή το Λαΐνι να γίνει το έτερος εγώ της, τότε το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να τη συλλάβουμε. Και τα υπόλοιπα θα μας τα προσφέρει από μόνη της. Τι εννοείς? Αν τη συλλάβεις και της πεις τα στοιχεία, τότε θα ομολογήσει για να απαλλάξει το Λαΐνι. Έχεις δίκιο. Σε ευχαριστώ, Αθηνά. Δεν το σκέφτηκα. Εσύ μπήκες στη θέση δύο ανθρώπων που γνωρίζεις, του Παντελή και του Παρασόπουλου. Εγώ μπήκα στη θέση ενός ανθρώπου που δεν γνωρίζω, της Δανάης Καλατζή. Η Δανάη πλησίασε τη Χριστίνα και τη ζήτησε τη βοήθειά της προκειμένου να βρει το ερπετό. Με αντάλλαγμα την ιστορία της στην υπόθεση του 2015. Της έδωσε τα 2 μενταγιόν και λίγο πριν πεθάνει της έστειλε ένα βίντεο με την ομολογία της για τους 5 φόνους. Ονομάζομαι Δανάη Καλατζή. Δημήτρη, παρά το γεγονός ότι αυτή η ιστορία είναι μεγάλο λαβράκι για μένα, αποφάσισα να μην τη δημοσιεύσω. Γιατί οι απώλειες που έχεις βιώσει και ο τρόπος που στάθηκες απέναντι σε μια γυναική αφιλία είναι για μένα πολύ πιο σημαντικά. Και θέλω να με θεωρείς φίλη σου. Ακούσατε πως εμείς οι 3 βλέπουμε τα πράγματα. Εσείς? Έχετε να πείτε κάτι άλλο? Εμένα μην με ρωτάτε. Έχω βγει στη σύνταξη, έχω πάει στο νησί μου και περιμένω πώς και πώς να έρθει και ο Δημήτρης μαζί μου, να ψαρέψουμε και να κοιτάμε το ηλιοβασίλεμα πίνοντας τσίπουρα. Εγώ έχω να πω ότι αυτή εδώ είναι η γυναικάρα μου και αυτός αδελφός μου. Και διλήμματα δεν έχω. Και δεν είμαι ο τελευταίος άνθρωπος που σου έχει μείνει. Φεύγεις. Όταν θα είστε έτοιμοι να αδειάσετε το διαμέρισμα της Τόνιας, πείτε μου αν θέλετε να έρθω να σας βοηθήσω. Ήθελα να σου πω 2 πράγματα. Θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη, γιατί ήμουν άδικη και σκληρή μαζί σου. Και θέλω να σου πω και ευχαριστώ, γιατί βοήθησες να τελειώσει όλο αυτό. Ναι,
Αλλά δεν αποδόθηκε δικαιοσύνη. Αποδόθηκε δικαίωση. Η Τόνια μου είπε ότι έχεις χάσει τη μητέρα σου πριν από χρόνια. Εσύ είσαι ένα παιδί χωρίς μητέρα και εγώ είμαι μια μητέρα χωρίς παιδί. Αν ποτέ θελήσεις μια μάνα, να ξέρεις ότι εγώ θα είμαι εδώ. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να συνδεθούμε με το Προεδρικό Μέγαρο, όπου αυτή τη στιγμή ορκίζεται ο νέος Υπουργός Δικαιοσύνης της χώρας μας. Ορκίζομαι στο όνομα της Αγίας και Ομοούσιας και Αδιαιρέτου Τριάδος να είμαι πιστός στην πατρίδα και το δημοκρατικό πολίτευμα. Να υπακούω στο Σύνταγμα και τους νόμους και να εκπληρώνω ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου.
ορκίζομαι.